Hello guys, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Evil Lands. Το παιχνίδι είναι ένα παιχνίδι το οποίο διαλύσεις ένα χαρακτήρα, βάλεις του όνομα. Εγώ έφτιαξα τον Assassin, έβαλα του όνομα Jonah Whitey. Πώς αλλιώς. Και έκανα ένα quest μόνο. Το παιχνίδι βασίζεται στην αποκάλυψη των σκελετών, ξέρω εγώ, του κάτω κόσμου τέλος πάντων. Έγινα και level up, τέλεια. Έμεινα στη μέση ενός quest. Μισό λεπτό. Ναι, είδα τον που έρχεται. Φύε. Φύε είπα, ωραία. Να κάνουμε ένα λεπτό το skill. Παναγία μου, μισό λεπτό θέλω μόνο. Υπάρχει teleport, κάποια skills και κάποια quest που μπορείς να κάνεις για να πιάνεις XP και να προχωράς levels. Εγώ τώρα κάνω ένα quest που λέει gather herbs, κάπως έτσι. Να το τελειώσω. Είναι κάτι απλό, απλά πατάς το herb και κάνει... Παναγία μου, επελάνεται. Ωραία, να το κάνω πριν να ξανασπονάρω. Τέλεια. Θα πάω και να το κάνω. Ας ελπίσουμε να μην σπονάρουν. Λοιπόν, ωραία, έκανα το. Και πάμε να κάνουμε και το τελευταίο, όχι πρώτο τελευταίο. Και να πάμε και για το τελευταίο. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε το quest, να έχουμε ένα quest που λέγεται Kill Undead King. Και απλά είναι ένας βασιλιάς που πρέπει να πάμε και να τον σκοτώσουμε. Εντάξει, είναι κάτι απλό. Να σας δείξω και πώς το κάνεις και τι το κάνεις. Έχει απλά 900 ζωή, εγώ έχω 600. Και είναι και τόσο δυνατός. Ειδικά όταν έχεις το skill. Ωραία. Thanks. Τέλεια. Να βάλουμε και το καινούργιο το σπαθί, που είναι καλύτερο νομίζω. Να πάω να πιάω κι άλλον quest που τούτο. Λοιπόν, accept. Τέλεια. Έτω. Kill Undead King. Quest 3. Τούτο είναι να το κάνω σειρά. Και θέλω να μου πείτε ποιου του αρέσκει του τη σειρά. Να το δει μέχρι το τέλος, να κάνει ένα subscribe, να πατήσει το like. Γιατί να έρθουν κι άλλα τέτοια βίντεο και ακόμα παραπάνω. Έλα ρε φίλε, πόσοι δηλαδή. Τι να κάνω πλέον. Αντέχεστε, κοίτα. Εντάξει, που τη μια είναι καλό που έρχονται, επειδή γίνησκουμε level up εγώ. Αλλά από την άλλη δρόμου ζωή και έχω ένα μποσάκι να σκοτώσω. Είναι στα 100 μέτρα, είναι κοντά. Κάνω και λίγο teleport. Όπα, ο φίλος μας πάει για το μποσάκι. Γεια σου. Τέλεια. Το 7, 6, 5, 4. Η αντίστροφη μέτρηση για τον μποσάκι. 1, πάμε! Πάρ' το. Έφανε την καλή μου τη δύναμη. Τέλεια. Ωραία, έβαλε και τέτοιον ο φίλος μας. Τέλεια. Λοιπόν, thank you φίλε που μας βοήθησες. Πάω πιο τα rewards. Βλέπετε κάτω στο chat Jonah Whitey Guitar Killed Undead King. Ωραία. Έλα εδώ. Τώρα που θέλετε, τώρα που έχω όρεξη. Σας κάνω σιόνι κατάσπρον. Μπαπ. Είδατε πως τους έκανα dodge. Βασικά είναι ήδη κατάσπρον, δεν πρέπει να τους κάνω. Απλά πρέπει να τους κάνω σιόνι. Είναι ήδη κατάσπρον, απλά πρέπει να τους κάνω σιόνι. Τέλεια. Ωραία, να πάμε και level 5 νομίζω.
Thanks. Ωραία. Πήραμε κάποια λεφτά. Κάποια XP's. Και ας ελπίσουμε να πάμε level. Να πάω να πιάω κι άλλο quest. Τούτη η σειρά απλά είναι να κάνω συνέχεια τα quest. Και μπορεί να βρω κάτι άλλο να κάνω. Επίσης, σίγουρα να υπάρχει online. Αποκλείεται να μην υπάρχει online. Ενώ να δείτε online σε βίντεο. Ωραία. Οπότε κάνετε ένα subscribe, πατήστε και το καμπανάκι για να μην το χάσετε, γιατί θα είναι OP. Δεν ξέρω αν θα μιλούμε από Discord ή κάτι τέτοιο. Δεν έχω Discord, να τα κανονίσω όμως, κάπως. Δεν ξέρω πώς, κάπως. Τώρα μείναμε να σκοτώσω 8 orcs και πάω level. Εντάξει, είναι κάτι wow. 121 health, να κουρεί wow, αλλά τέλος πάντων. Είναι κάτι wow. 121 health, εντάξει, να κουρεί wow, αλλά τέλος πάντων. Να πάω να σκοτώσω κι άλλα ποτά που έχει. Τέλεια. Προχωρούμε ένα ακόμα 3. Οπότε να είμαι στα... Όχι. Να είμαι... 5. Γιατί μου πήρε τόση ώρα να το σκεφτώ. 5 και ακόμα 3 τζάμια δεν μου τα κλέψει κάποιος. Σημαίνει να πάω ακριβώς 8. Έλα το μικρέ. Μπράβο. Ήρεμα. Δικά μου τα kills. Τέλεια. Thank you. 3.000 XP. Τόσα πιάνω ούτε εγώ. Λοιπόν, επειδή ήδη πήρα το lag και το speed, πήρα το αρκετά. Πήρα τα 5. Να αρκέψω να βάλω τα 2 πρώτα που είναι η ζωή και το πόσο δυνατός είμαι. Το πόσο δυνατός είμαι, γίνω το CP πάνω όταν βλέπετε τη ζωή μου. Η μπλε μπάρα πάνω όταν βλέπετε τη ζωή μου. Κάτω από την μπάρα της ζωής μου εν το πόσο θέλω για να πω level. Που κάτω είναι το level και το CP που βλέπετε τώρα εν το πόση δύναμη έχω. Ας πούμε εγώ έχω 265 δύναμη. Ωραία. Ενώ πάνω. Και που γράφει talk to Ilfont. Καταλάβετε. iPhone 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Να μην έχουμε ένα μικρό παρά μεγάλο πρόβλημα. Επίσης να πρέπει να μάθω πως καλώ κάποιους άλλους που ξέρω εγώ είναι στο map. Γιατί από ό,τι βλέπετε έχει πολλά άτομα στο map. Οι πράσινες τελείες είναι τα άτομα που υπάρχουν στο map τέλος πάντων. Και πρέπει να μάθω πως τους καλώ σε μάχη, γιατί κάπως μπορεί και καλείς τους. Νομίζω βγάλει τους το ότι κάνω μάχη με μποσάκι και έρχονται, δεν ξέρω. Λοιπόν, να προχωρήσω λίγο να πάω στο μποσάκι, να κάνω ένα pause και μόλις φτάσω να το αρκέψω. Ok guys, λοιπόν, άρκεψα το επειδή είμαι στα 100 μέτρα και εκτός του. Έχω κάποιο δαμέ, δεν ξέρω αν με ξέρει ή τα λοιπά, από το YouTube. Πάντως έχω κάποιο δαμέ. Μάλλον είδαν το YT ή ξέρει με από το YouTube, δεν ξέρω. Λοιπόν, ακολουθάμε, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων. Thank you φίλε, αν βλέπεις το βίντεο. Με ακολουθάς. Και αν με βοηθήσεις να είναι ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, δεν νομίζω να πεθάνω. Κάμε τη δύναμη, ωραία. Να σκοτώσω τον μποσάκι. Ωραία, να του μείνει πολύ ζωή. Ωραία. Μα σαν να δεν βοήθησε καθόλου, απλά ακολούθαμε. Σαν να. Έτον. Οκ, μισό λεπτό. Οκ, λοιπόν, να πάω πάλι πίσω στο... Βασικά μπορώ να κάνω ένα teleport. Ωραία.
Έκανα teleport. Όταν κάνετε teleport παίρνει σας μόνο δάμε στο χωριό ας πούμε, γίνοντας στο χωριό. Απλά είναι μια μικρή περιοχή που μην ίσκουσει, ο παλάθος. Με 2.000 αγοράζεις νονοπλό. Οκ. Λοιπόν, να το κάνω ένα pause, να πουλήσω το σπαθί μου. Βασικά να κάνω έναν upgrade. Μισό λεπτό. Ωραία, να κάνω ένα μικρό upgrade στα info upgrade. Ωραία. Equip. Να κάνω έναν upgrade σε ούλα. Δηλαδή και που μπορώ. Γιατί δεν μπορώ σε ούλα. Να πάω να πιάω μια αποστολή. Ωραία. Μόλις τελειώσω την αποστολή, λογικά να κλείσω το record, να ξέρετε. Οπότε να είσαστε έτοιμοι να αποχαιρετήσετε το παιχνίδι. Όχι για πάντα. Για το επεισόδιο. Repair fight. Windmills. Πού μπορεί να υπάρχουν τούτα τώρα και τι είναι τούτα. Κάνω ένα pause μέχρι να πάω. Ok guys, λοιπόν. Είπα να αρκέψω να κάνω τον Undead King. Απλά να τον σκοτώσω. Πιάω και τα XP και είπα να το δείξω. Εντάξει, είναι κάτι απλό, όπως σας είπα. Είναι κανέναν King που έχει 400 με 500 ζωή. Όχι, εντάξει, το έχει λίγο παραπάνω. Αλλά εννοώ είναι κάποιον King δύσκολο. Να πάμε και σε τον τα Orcs. Όχι, είναι Orcs, sorry. Evil Rogues, τι είναι τα Rogues. Δεν ξέρω. Έχω καινούριο ability, τέλεια. 500. Κάνω εδώ, ωραία. Και να βάλω στο health μου και στη δύναμη μου. Και να βάλω ακόμα λίγα στο health μου και στη δύναμη. Έχω 10 στο health. Και έχω 1028 ζωή. Οκ. Να το αφήκω, θα το κάνω pause τελικά. Να ξέρετε. Τούτο το ability που μόλις πια βάλει στο κάτω. Και νομίζω δηλητηριάζεται η τρώη του ζωή ή κάπως έτσι. Ή χιλάρισε. Ένα από τον ταυτιό. 3, sorry. Οκ. Άρα, κάνουμε ένα μικρό repair. Και πρέπει να κάνω 5 repairs. Κάνω το pause μέχρι να κάνω και τα 5. Οκ. Να κάνω και τούτο ένα repair. Λοιπόν, άρκεψα και μαθαίνω λίγο τι είναι το ability που έπια το καινούριο. Επειδή σε κάθε από τον τέτοιον που έρχομαι να κάνω repair, κάνω το ability επειδή έρχονται πολλά τεράτα. Εντάξει, ήρθαν κάποια orcs, κάποια... Ωπα ρε, 3.000. Τελεία. Κάποια orcs, ήρθαν κάποια άλλα... πώς τα λέμε. Κάποια clay monsters και διάφορα άλλα τεράτα. Αλλά έμαθα τι είναι το ability. Οκ, πάω να κάνω κι άλλο... Ναι, πάω να κάνω κι άλλο quest. Έναν τελευταίο. Λοιπόν. Next. Kill 12 deadly skeletons. Οκ, τούτο είναι εύκολο. Να το κάνω και να το ξαναρκέψω. Οκ guys, ήρθα να πολεμήσω το Fallen Troll. Γιατί είδα που ήρθα την προηγούμενη φορά ότι έχει κάποια bloody skeletons τέλος πάντων. Και έγινα και level, τέλεια, βάλω points. Πως σας είπα να βάλω μόνο στα δύο πρώτα, το health και το strength. Να κοιτάξω λίγο τη σπηλιά του γιατί κάτι βλέπω δαμέ ότι έχει. Τώρα να δούμε αν έχει, όχι ρε φίλε, είναι bloody skeletons. Λοιπόν, έχω να πω ότι έκανα μια τεράστια μάχη και μείνα με 50 ζωή. Δηλαδή ένα hit. Οκ. Τούτο ήταν κάπως περίεργο.
Οκ, μόλις τελειώσα το quest. Κάνω μια μικρή βλαγιά μου ήρθα. Ναι, μόλις πάω και που πρέπει ξανακάμνω το. Οκ, ήρθαμε που έπρεπε, κάνω ένα μικρό collect. Είμαστε εδώ και 127 gold, 4 gems και scroll of revival. Τούτο χρειαζόμαστε το scroll of revival όταν πεθαίνουμε να ξαναγεννιόμαστε. Οκ, μισό λεπτό. Λοιπόν, που εμένα τούτο είναι το βίντεο και bye!